Έχω τη χαρά να πω και παλιός προσωπικός μου φίλος. Έρχεται στην Ελλάδα σε μια κρίσιμη στιγμή. Του είπαν ότι άλλαξαν πολλά τους τελευταίους μήνες, τους τελευταίους 2 μήνες, αλλά και του είπα ότι στο επόμενο διάστημα θα αλλάξουν ακόμα πολλά περισσότερα. Εξήγησα στον κύριο Γιούνκερ ότι έχουμε διευρύνει την ατζέντα των αποκρατικοποιήσεων, ότι έχουμε επισπεύσει τις αναγκαίες διαρθρωτικές αλλαγές και ότι μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα κλείσουμε και το πακέτο των 11,7 δισεκατομμυρίων. Του μίλησα ακόμα για τις νέες προσπάθειες, σοβαρές προσπάθειες, αποφασισμένες προσπάθειες να συλλάβουμε τη φοροδιαφυγή, αλλά και να προστατεύσουμε την ασφάλεια των πολιτών, αντιμετωπίζοντας και την μάστιγα της λαθρομετανάστευσης. Τόνισα τη μεγάλη σημασία που έχει στήριξη της πολιτικής μας από τα 3 κόμματα τα οποία συγκροτούν την κυβέρνηση αυτή. Η Ελλάδα αλλάζει σελίδα και πολιτικά και οικονομικά και κοινωνικά. Βαδίζουμε με αποφασιστικότητα στο δρόμο της σταθεροποίησης. Έχουμε δεσμευθεί και θα το κάνουμε, θα υλοποιήσουμε όλους τους στόχους για να βγούμε επιτέλους από αυτή την κρίση. Το μόνο το οποίο ζητάει και αυτή η κυβέρνηση και ο ελληνικός λαός, αλλά και η λογική, είναι να μπούμε στην ανάπτυξη το ταχύτερο δυνατό. Γιατί μια οικονομία σε συνεχή ύφεση και με τεράστια ανεργία, ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους, δεν μπορεί να σταθεί στα πόδια της. Και ασφαλώς δίνουμε προτεραιότητα στο θέμα της ρευστότητας και αναζητούμε τρόπους να λυθεί το ζήτημα αυτό το δυνατότερο δυνατόν, το συντομότερο δυνατόν. Ας μην ξεχνάμε επίσης ότι στις τελευταίες εκλογές ο ελληνικός λαός αποφάσισε η χώρα να παραμείνει σταθερά προσιλωμένη στο ευρώ, αλλά και να διατηρηθεί η κοινωνική συνοχή και να φανεί αυτό που σωστά πολλοί ονομάζουν φως στο τέλος του τούνελ.